Γεια σας, ονομάζομαι Κατερίνα και είμαι ιατρικός σύμβουλος στη κλινική OG Dental. Ελάτε μαζί μου να σας δείξω πώς περνάει μια μέρα στη κλινική μας. Πάμε! Με το που μπείτε στη κλινική μας, θα σας υποδεχτεί το προσωπικό της ρεσεψιόν μας και θα σας βοηθήσει με οτιδήποτε χρειαστείτε. Γεια σας! Καλημέρα! Εδώ είναι η αίθουσα αναμονής που μπορείτε να χαλαρώσετε καθώς περιμένετε να σας καλέσουν για το ραντεβού σας και να πιείτε ένα ωραιότατο καφεδάκι. Εδώ είναι ο ωραιότατος μας κήπος που μπορείτε να περιμένετε, να χαλαρώσετε και να απολαύσετε τον ωραίο καιρό μέχρι να σας καλέσουν στο ραντεβού σας. Εδώ είναι ο πρώτος όροφος με την αίθουσα διαβούλευσης με τον δόκτωρο Ζάγκινε και εδώ που θα κάνετε την πανοραμική σας. Εδώ είναι η αίθουσα πανοραμικής και τομογραφίας. Υπάρχουν συνολικά 10 κλινικές στο πρώτο και στο δεύτερο όροφο. Εδώ είναι 2 από αυτές. Εδώ είναι η αίθουσα διαβούλευσης του γιατρού ο Ζάγκινε. Από ό,τι μπορείτε να δείτε, θα είναι όλα τα πιστοποιητικά, τα πτυχία του και το πιστοποιητικό για το τουρισμό υγείας. Θα κάτσετε σε αυτή την καρέκλα, θα σας εξετάσει ο γιατρός, θα δείτε και την πανοραμική σας και μαζί θα αποφασίσετε τι πρέπει να γίνει για να έχετε το σωστό χαμόγελο. Εδώ θα σας δοθεί η δυνατότητα να διαλέξετε το χρώμα και το σχήμα των δοντιών σας. Για παράδειγμα, εδώ έχουμε το μοντέλο 4 σε 1M1, σε σχήμα Mature. Ελάτε στη κλινική μας για να αποκτήσετε το ονειρεμένο OG χαμόγελο. Σας περιμένουμε!